αν έχεις φαϊτάρει κανένα καλό player, κανένα τέτοια. Ωραία, μπορείς να πεις μια Roblox ρε μπρο. Ρε, απλά είναι εδώ ένα παιδί που λέγαμε τώρα για Fortnite και λέει κάτι για το ψε λάθος. Πάω να τον φέρω. Χαρούλη, μάντεψε ρε. Την πέρασες. Ξαναπέρασα. Πιέ κουράδα. Τρίτη γαμημένη φορά θα αυτοκτονήσω.